Και γεια σας παιδιά, Minecraft να δω και σήμερα θα κάνω ένα unboxing βιντεάκι στο οποίο θα ανοίξουμε λογικά δύο ρολόγια. Μου έχει έρθει το δέμα αλλά δεν ξέρω τι περιέχει ακόμα, γιατί έχω παραγγείλει και άλλα 3-4 πραγματάκια τα οποία θα τα ανοίξουμε και αυτά σε επόμενα βιντεάκια. Μακάρι να είναι τα ρολόγια. Έχω παραγγείλει και ένα μπουφάν North Face, το οποίο είναι υπερβολικά premium και από ό,τι έχω ακούσει, οπότε θέλω να το ανοίξω μαζί σας να δούμε αν όντως ισχύει αυτό το πράγμα. Και μετά έχω παραγγείλει μια θήκη για ένα Apple, τέλος πάντων στην ουσία να φορτίζει κιόλας. Αλλά πάμε να δούμε τι έχει αυτό. Αλλά πριν δούμε, θέλω να δείτε τι βρήκα. Έψαχνα συνέχεια να βρω wallpaper με κυρίως φόντο, δηλαδή να έχει έναν λύκο. Βρήκα πάρα πολλά, γιατί κυρίως ήθελα λόγω τους Game World να έχω ένα τέτοιο theme. Δεν βρήκα κάποιο συγκεκριμένο. Βρήκα αυτό εδώ πέρα όμως. Λίγο πριν σταματήσω να ψάχνω, βρήκα αυτό εδώ που κουνιέται. Και άμα παρατηρήσετε, κουνιέται και ο λύκος εδώ πέρα. Είναι πανέμορφο, δεν μπορεί να φανταστείτε. Ίσως άμα έκλεινα το φως, αλλά νομίζω δεν μπορεί να φάνε και πάλι. Έχει καταπληκτικά χρώματα. Είναι ένα ωραίο μπλε του Zohan. Ένα ωραίο μοβάκι πάνω εδώ πέρα του Illusion. Και στο κέντρο λίγο εδώ πέρα έχει κόκκινο του Slash. Ήθελα να έχει λίγο πράσινο να θυμίζει τον Phoenix. Δυστυχώς δεν μπορούσα να βάλω μόνο 3 χρώματα, οπότε θα κάτσουμε έτσι όπως είμαστε. Πανέμορφο είναι και πάμε να συνεχίσουμε το βιντεάκι μας. Κατεβάζω την κάμερα. Λοιπόν, επειδή δεν έχω φέρει μαχαιράκι, έχω πάρει τώρα τα κλειδιά μου και πάμε να δούμε τι είναι. Λογικά θα αλλάξουμε στούντιο, και όταν θα αλλάξουμε στούντιο θα αλλάξουμε λίγο μέρος, και έτσι όπως τραβάω το βίντεο δεν θα είναι εδώ. Λογικά θα είναι εδώ πέρα που είναι τα βιβλία μου, σε ένα ωραίο stand το οποίο έχω παραγγείλει. Ανοίγουμε το κουτί. Μου ήρθε πριν λίγο, έκαναν 40 κάτι ευρώ. Έχει το χαρτάκι και ναι, είναι τα ρολόγια. Δεν λέει απ' έξω τι έχει. Έλεγε ότι περιέχει ένα αρκετά ελαφρύ πράγμα, αλλά έχω παραγγείλει πολλά πράγματα τα οποία είναι ελαφριά. Αφήνουμε το κουτί στην άκρη μαζί με το χαρτάκι του. Λοιπόν, το βίντεο αυτό το τραβάω και με το Realme. Λογικά αυτή τη στιγμή που μιλάμε θα έχω κάνει ήδη edit ένα βίντεο το οποίο θα δείχνουμε την μπάλα, την αλερίλα. Θα το δείτε στο βιντεάκι που έρχεται. Αλλά τώρα πάμε να μιλήσουμε για τα ρολόγια. Είναι αυτά εδώ πέρα. Αυτό. Γιατί πήρα τα κλειδιά τώρα, δεν ξέρω. Είναι αυτά εδώ πέρα τα δύο ρολογάκια που ακούγονται λίγο χύμα μέσα. Κανονικά κάνει 60 ευρώ το ένα, το βρήκα σε προσφορά στα 40 και είχε συν ένα δώρο, οπότε γιατί να μην το πάρω. Το κλειδί τελικά το ήθελα για να ανοίξουμε τη συσκευασία του. Είναι υπερβολικά καλά συσκευασμένο. Το ξετυλίγουμε. Αυτή τη στιγμή που μιλάω τώρα, ετοιμάζω και ένα βιντεάκι με όλα τα jumpscare από τα Κυριακή με κακάκια στο βρακί, δηλαδή τα λαϊβάκια που κάνανε οι Game World, τα horror λαϊβάκια τους του 2022. Όταν τελειώσει το 2023 και μπει με το καλό το 2024, θα κάνω βιντεάκι με τα jumpscare του 2023. Αυτό εδώ πέρα δεν ανοίγει. Οπότε παιδιά, αυτό πάει να πει ότι θα έρθουν πάρα πολύ ωραίες σειρές στο κανάλι πλέον. Το κανάλι έχει αναβαθμιστεί, το κανάλι έχει ανεβεί ραγδαία γρήγορα. Δεν το περίμενα ποτέ και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτό παιδιά, αλήθεια σας λέω. Δεν το περίμενα να φτάσουμε τόσο γρήγορα, και ευχαριστώ και τους Game World που πιστεύω χωρίς αυτούς δεν θα είχα καταφέρει να κάνω απολύτως τίποτα. Θα ήμουν ακόμα στους 109 εγγεγραμμένους. Τώρα
πάμε να ανοίξουμε το καλό μας το ρολογάκι. Το έχω παραγγείλει σε δύο χρωματάκια, σε μαύρο και σε άσπρο νομίζω το είχα πάρει, σε ασημή. Έτσι όπως το ήταν άσπρο πάντως και το έλεγε σαν άσπρο και είναι το μαύρο νομίζω. Δεν έχει κάτι άλλο μέσα. Η συσκευασία του δεν είναι κάτι το wow, είναι μια κομπλέ συσκευασία. Το λουράκι του είναι πάρα πολύ καλά. Πρέπει να βάλω ίσως το φως να φέγγει εδώ. Και τα φωτάκια, δεν σας έδειξα τα φωτάκια, είναι πανέμορφα. Τα έχω ανεβάσει σε story μου στο Instagram πως φωτίζουνε. Τελικά ήταν worth η αγορά. Μ' άρεσε γιατί δεν ήταν απλά όντως τόσο χάλια όσο τα χαρακτήρισα. Εδώ πέρα αυτό είναι μεταλλικό. Για κάποιο λόγο δεν κάνει zoom εδώ πέρα η κάμερα. Έλα καλό μου. Ωραία, ας ελπίσουμε πως το είδατε. Αφήνουμε λίγο τα λουράκια στην άκρη. Βγάζουμε το ρολογάκι. Θα πούμε πιο έχει πιο κάτω. Έχει και τη βάση του. Φορτίζει σε βάση. Δεν το ξέρω αυτό. Δεν το έχει στην περιγραφή. Θα το βάλουμε να φορτίσει όσο ανοίγουμε και το υπόλοιπο. Και το άλλο το ρολόι. Τώρα δεν έκανε πολύ θόρυβο. Λοιπόν, μάγκες, το πιάνο, μάγκες και μάγισσες, το πιάνο και είναι υπερβολικά καλό. Πιάνο, είναι σαν να πιάνω ένα Apple Watch. Είναι ακριβώς ίδιος ο σχεδιασμός του. Αυτό το αυτοκολλητάκι τώρα το βγάζω ή δεν το βγάζω. Λοιπόν, έβαλα την κάμερα λίγο πιο πίσω γιατί δεν βόλευε στην τελική. Έχω εδώ πέρα τα φωτάκια τα οποία τώρα θα τα κλείσω. Και μπορεί τόση ώρα να ήταν χάλια η εικόνα γιατί απλά δεν είχα ανοίξει το flash της κάμερας. Οπότε καταλαβαίνετε πως ήταν μεγάλο φάουλ αυτό. Τώρα αυτά εδώ πέρα δεν είναι κουμπί. Αυτό εδώ πέρα που γυρνάει. Γιατί δεν κάνει focus σήμερα η κάμερα, τι γίνεται? Σε παρακαλώ Realme. Να το, πανέμορφο. Πάλι έκανε εδώ. Γυρνάει πάρα πολύ smooth αυτό, δεν ξέρω αν τερματίζει. Λογικά όχι, δεν τερματίζει. Πίσω δεν έχει κάτι το ιδιαίτερο. Έχει μόνο για τους καρδιακούς παλμούς και για ούτω καθεξής. Πάω να βάλω τα λουράκια, να το φορέσουμε, να ανοίξουμε και το άλλο ρολόι και συνεχίζουμε. Λοιπόν, το ρολόι είναι έτσι. Το λουράκι του μπήκε σιρταρωτά, δηλαδή αντί να το κουμπώσεις έχει εδώ πέρα μια εγκοπή το οποίο το βάζεις και στην ουσία το σπρώχνεις. Θα το δείξω στο επόμενο ρολόι, στο άλλο το ρολογάκι. Έτσι είναι, πανέμορφο. Τώρα το καλό είναι ότι έχει εδώ πέρα κουμπάκι. Δεν έχει αυτό το... λάθος το βάλω αυτό είμαι βλάκας. Ναι, το έβαλα λάθος. Κλείνω και επιστρέφω για να το βάλω κιόλας να φορτίσει. Τώρα το καλωδιάκι του δεν ξέρω κατά πόσο είναι μεγάλο. Θέλω να δω βέβαια και το άσπρο το χρώμα από το άλλο το ρολόι. Ναι, το καλώδιό του είναι τόσο. Πολύ μικρό. Είναι 2 παλάμες μου. 1,5 περίπου. Τώρα πως το βάζει να φορτίσει, λογικά πρέπει να βγάλεις το λουράκι του. Οκ, κουμπώνει μέσα, ενώ απλά το φοβόμουν να μην το σπάσω. Λοιπόν, έτσι είναι στο χέρι, πανέμορφο. Λίγο το λουράκι εδώ πέρα θα βρω τρόπο να το κρατάω γιατί δυστυχώς κάθεται έτσι. Λογικά θα μπαίνει κάπως αλλιώς, αλλά εγώ ποτέ μου δεν είχα τέτοιο ρολόι. Λογικά πρέπει να μπαίνει
εδώ πέρα να κάνει κύκλο και να μπαίνει από μέσα, αλλά επειδή δεν είχα ποτέ μου τέτοιο ρολόι, όπως είπα και πιο πριν, δεν ξέρω πως πρέπει να μπει ακριβώς. Τώρα το βγάζω, πανέμορφο που είναι με κουμπάκι, το βάζω να φορτίσει και όσο αυτό φορτίζει πάμε να ανοίξουμε και το άλλο το ρολογάκι. Βέβαια από ό,τι βλέπω έχει πολύ σκόνη, έχει πιάσει ήδη σκόνη πάρα πολύ, γιατί είναι και ματ το λουράκι του, οπότε δυστυχώς θα φαίνεται πολύ σκόνη. Ωραία παιδιά, το έβαλα πίσω, φορτίζει, απλά δεν θέλει να έχει τα λουράκια του. Απλά το αφήνεις πάνω στη βάση, θα σας το δείξω και εδώ πέρα. Τώρα αυτό φωνάζει έπλα γιατί λέει battery κάτι, δεν το ακούω πολύ καθαρά. Άμα ξαναμιλήσει θα πάω να το βγάλω την πρίζα. Οκ. Ωραία, πάμε τώρα να δούμε και το άσπρο το ρολογάκι. Λογικά δεν θα έχει κάποια διαφορά. Όπα. Εδώ παιδιά μιλάμε για τεράστια διαφορά, ναι. Πόσο όμορφο είναι το άσπρο. Ω Παναγίτσα μου, τι είδα τώρα. Τίποτα, top. Το άσπρο top. Θα λερώνεται πιο εύκολα, αν το καταλαβαίνω, αλλά δείτε πόσο μεγάλη διαφορά έχει. Πόσο πιο όμορφο είναι. Ναι. Το μαύρο. Ναι, όχι. Με έχει τρελάνει τώρα αυτό το άσπρο. Δείτε το λουράκι του. Περιμένω να τα βάλουμε δίπλα-δίπλα. Πιστεύω το άσπρο είναι top. Έλα. Ναι. Πιστεύω ότι το άσπρο το έχει νικήσει το μαύρο κατά πολύ. Θα σας βάλω και διάφορα άλλα βιντεάκια, το ξαναλέω, πάνω αφόσον μιλάω, για να δείτε ακριβώς πως είναι το ρολόι. Γιατί σιγά σιγά, όχι, είναι μαύρο αυτό. Θα ήθελα να είναι άσπρο, σε άσπρο χρωματάκι, αλλά οκ. Οκ, το ίδιο είναι, δεν έχει κάποια διαφορά. Θα σας δείξω κιόλας πως μπαίνει τώρα πάνω στο, για να φορτίσει. Το ίδιο έχει. Το χαρτάκι του. Πανέμορφο. Πιστεύω παιδιά πως το άσπρο είναι πιο όμορφο. Ναι, πιστεύω το άσπρο είναι πιο όμορφο. Λοιπόν, τώρα πάμε να σας δείξουμε πως φορτίζει. Βλέπετε αυτό εδώ πέρα το στρογγυλό. Αυτό εδώ πέρα είναι για το κουμπάκι. Εδώ. Απλά το βάζεις πάνω και κάθεται μόνο του. Άμα δείτε ότι δεν μπαίνει πιο μέσα, απλά μην το πιέζετε, θα σπάσει. Γιατί απλά έτσι θέλει, δεν μπαίνει και αυτό, δηλαδή δεν θέλει να είναι στην... Σήμερα δεν ξέρω τι έχει πάθει το focus. Αυτό δεν πρέπει να είναι στην ίδια ευθεία με αυτό. Και μετά απλά τι κάνεις, το τραβάς, τα αφήνεις αυτό στην άκρη, βάζεις τα λουράκια σου, που θα δείτε τώρα πως μπαίνουνε. Βλέπετε αυτό εδώ πέρα, αυτό εδώ, μπαίνει το λουράκι του. Πανέμορφα, μπήκε ήδη. Έλα με το focus. Και μετά βάζετε και το άλλο, το οποίο είναι λίγο πιο δύσκολο, γιατί λογικό να μην σου φύγει το ρολόι κάτω, οπότε είναι λίγο πιο σφιχτό. Ωραία παιδιά, τα φόρεσα. Βρήκα πως τα φοράς κανονικά, γιατί τώρα θα μου έχετε γράψει ήδη στα σχόλια ότι τα φόρεσα λάθος τα λουράκια. Απλά είχε οδηγίες από πίσω και λέω κάτι δεν πάει καλά, γιατί πεταγόταν το λουράκι. Φαίνονται κάπως έτσι. Αυτό είναι το μαύρο και αυτό είναι το άσπρο. Δεν ξέρω ποιο είναι πιο όμορφο παιδιά. Και τα δύο είναι πανέμορφα. Εντάξει, το άσπρο κάνει τη διαφορά, δηλαδή φαίνεται πιο μεγάλο σαν ρολόι, ενώ το μαύρο λίγο πιο κλειστό ίσως. Δεν ξέρω πώς να το εξηγήσω ακριβώς.
το λουράκι του μπαίνει έτσι. Καλά, εσείς τα ξέρετε. Έβαλα το μαύρο να φορτίσει. Λογικά θα ξεφόρτισε γιατί το άφησα για πολύ λίγο, όπως σας είπα, γιατί απλά έκανε έναν θόρυβο και ήθελα να κάνω το βιντεάκι. Οπότε απλά θα αφήσω τα ρολόγια τώρα να φορτίσουνε. Να διαλέξω ποιο θα πάρω εγώ, ποιο θα πάρει ο πατέρας μου, γιατί το ένα θα το δώσω στον πατέρα μου, γι' αυτόν κυρίως το πήρα, για τη γιορτή του. Πιστεύω θα διαλέξει το μαύρο, αλλά επειδή μου αρέσει και πάρα πολύ το άσπρο δεν θα με χαλάσει, δηλαδή άμα διαλέξει το σκούρο δεν θα πω όχι ρε φίλε και τέτοια. Και με το άσπρο και με το μαύρο είμαι υπερβολικά ευχαριστημένος στην όψη τους. Τώρα στο πώς θα τα χειρίζομαι, πόσο εύκολη θα είναι η χρήση τους δεν ξέρω. Μακάρι να είναι ωραία ρολόγια, πιστεύω να είναι ωραία ρολόγια και καλή μπαταρία έχουνε. Στην ουσία τώρα θέλω να σας μιλήσω λίγο για το τι τα θέλω. Είχα ένα ρολόι Samsung το οποίο χάλασε, δυστυχώς δεν μπορούσαμε να το φτιάξουμε. Αυτό τι είναι, παίρνει κάρτα SIM? Μην μου πεις, όχι, το ηχείο θα είναι. Το οποίο χάλασε. Έψαχνα ρολόγια σε καλές τιμές, αλλά να μην είναι ό,τι και ό,τι ρολόγια. Θέλω όχι να φλεξάρω, απλά θέλω να έχω ένα ρολόι το οποίο ξέρω ότι θα μου κρατήσει για αρκετό καιρό. Και κάτι άλλο που παρατήρησα είναι ακριβώς ίδια με τα Apple Watch, ακριβώς ίδια όμως. Η μητέρα μου έχει ένα Apple Watch σε μαύρο χρώμα. Πάω να το φέρω να δείτε ακριβώς πως είναι. Τα κουμπιά είναι ακριβώς ίδιο. Τώρα στο μενού δεν θα είναι σίγουρα ίδιο. Πίσω από ό,τι είδα δεν είναι ίδιο. Στην Apple έχει ναι μεν αυτά τα γραμματάκια, αλλά πίσω έχει τις μεγάλες κουκίδες, αντί για αυτά τα οποία έχουν πολλές κουκιδίτσες. Πάω να το φέρω και επιστρέφω να δείτε ακριβώς ίσως τις διαφορές που μπορεί να έχουν τα λουράκια τους, γιατί στα Apple Watch έχει διαφορετικά λουράκια, έχει πιο μικρά, πιο μεγάλα, ίδια με αυτά. Ίσως έχει να αλλάξεις και αυτά εδώ πέρα νομίζω. Πάω να το πάρω και επιστρέφω. Λοιπόν παιδιά, είδατε στο προηγούμενο κλιπάκι που μάλλον βγήκε ψιλοχάλια με την GoPro πως μπορούμε να βγάλουμε και φωτογραφίες μέσω του ρολογιού, που στην ουσία αυτό είναι το selling point, ότι μπορείς να χειριστείς το τηλέφωνο σου πανεύκολα μέσω μιας εφαρμογής που έχει το τηλέφωνο σε συνεργασία με το ρολόι. Έχει πάρα πολλές ρυθμίσεις εδώ πέρα τώρα. Έχει ρυθμίσεις, έχει για καρδιακούς παλμούς, έχει για τον καιρό, έχει για να πάρεις τηλέφωνο κάποιον, έχει Twitch. Περιμένετε, έχει για ποδήλατο, εδώ πέρα τι είναι? Έχει χρονόμετρο. Οκ, νομίζω χρειάζεται ένα χρονόμετρο. Αυτό εδώ πέρα στυλ πράγματος, στυλ οκ. Εδώ πέρα λογικά φτιάχνεις το ρολόι σου. Από εδώ πέρα μπορείς να πάρεις τηλέφωνο. Μετά έχεις επαφές, αυτά τα έχω δει, τα ψηλά έχω δει. Εδώ πέρα έχω όλα τα Instagram και αυτά τα μηνύματα που με το που το σύνδεσα το ρολόι με το τηλέφωνο και μετά την εφαρμογή του ρολογιού με το τηλέφωνο συνδέθηκαν όλα και στέλνονταν εδώ πέρα. Βήματα 379 σε τόση ώρα. Έχει πάρα πολλές ρυθμίσεις, έχει Facebook, έχει σκηνάκι, έχει ίντερνετ. Όχι, δεν είναι ίντερνετ, βλακεία. Μουσική που μάλλον θα παίξουμε καμιά μουσική εδώ πέρα, θα το δοκιμάσω χωρίς να κάνω βίντεο, θα σας το πω στο επόμενο βιντεάκι για να μην φάμε κανένα copyright, αν και μπορώ να βάλω κάποια μουσική που δεν είναι copyrighted. Άμα είσαι φίδι, άμα είσαι πάλι φίδι, για τον Ζόχαν κυρίως αυτό. Βρείτε τηλέφωνα, λογικά αυτά θα έχει να... αυτό εδώ πέρα χωρίς συναγερμό, οκ. Έχει πάρα πολλά πραγματάκια. Άμα μπω Twitch ή Facebook, είναι τα μηνύματα. Μπορώ να δω όλα τα μηνύματα. Να πάω εδώ πέρα.
έχω το μήνυμά μου εύκολα και μπορώ να δω ακριβώς τι έγραψαν οι φίλοι μου ή οι συνεργάτες μου. Έχει καιρό. Χωρίς δεδομένα. Πριν που πάτησα πάντως μου έβγαλε από 3 έως 7 βαθμούς. Τώρα δεν ξέρω, θα τα ψάξω λίγο αυτά off camera να δω ακριβώς τι μπορώ να κάνω με αυτό το ρολόι. Να δω το 100%. Εδώ πέρα για πράγμα, όχι εδώ. Ναι, έχει πάρα πολλές ρυθμίσεις. Έχει όσον αφορά και τα wallpapers. Συγγνώμη τώρα που δεν φαίνονταν πάρα πολύ. Έχει και τα wallpapers, τα οποία εμένα μου αρέσει να βάζω το φεγγαράκι. Άμα θες να τα έχεις όλα λίγο πιο αναλυτικά, μπορείς να έχεις αυτό εδώ πέρα. Σου έχει τα πάντα. Από θερμίδες, τι έχει να σου πω ακριβώς. Έχει θερμίδες, καρδιακούς παλμούς, βήματα, νερό, πόσο έχεις διανύσει, μέρα, ημερομηνία και ώρα κανονικά. Έχει με έναν Mickey Mouse, με μια πεταλούδα που κινούνται. Αυτό εδώ πέρα, δεν μ' άρεσε καθόλου, αλλά δεν θα λέγα όχι. Αυτό το έχω στο παλιό μου ρολόι, ωραίο, αλλά εντάξει. Αυτό δεν μ' άρεσε καθόλου. Σου λέει βέβαια τη θερμοκρασία, σου λέει αυτό εδώ πέρα απολύτως τίποτα καθόλου, απλά είναι 2-3 νούμερα. Δείτε απλά πόσα έχει, αυτό μ' άρεσε. Έχει πολλά φόντα, καταλάβατε τέλος πάντων. Έλα. Εμένα μου αρέσει και αυτό εδώ πέρα που σου δείχνει τα πάντα από καρδιακούς παλμούς, αλλά περισσότερο μου αρέσει το φεγγάρι γιατί έχει ημερομηνία, σου λέει πόση μπαταρία έχει, σου λέει άμα πιάνεις δίκτυο, τη μέρα, την ημερομηνία, πόσο έχεις διανύσει, πόσα βήματα έχεις κάνει, τις θερμίδες που κες, το πόσο δυνατά μιλάς στην ουσία. Έχει και αυτό εδώ πέρα που σου λέει εδώ πέρα κάτω τα νούμερα. Περιμένετε. 379 βήματα, 7 και 0,2. Δείτε, είναι καλό ρολόι. Δεν το έχω χρησιμοποιήσει ακόμα, δηλαδή να δω πόσα παραπάνω πράγματα, γιατί 100% θα έχει παραπάνω πράγματα να κάνεις. Πρώτον πρέπει να περάσω τις επαφές μου. Για παράδειγμα, άμα πάμε εδώ πέρα, λέει, δείτε, προσθέστε επαφές μέσω app. Δηλαδή απλά μπαίνω στο app, στην εφαρμογή, και βάζω για παράδειγμα γνωστούς ή συγγενείς μου και θα μπορώ να τους παίρνω από εδώ πέρα. Τώρα έχει κακό μικρόφωνο γιατί πήρα τηλέφωνο τον εαυτό μου. Μην ρωτάτε πώς, απλά πήρα το τηλέφωνο του πατέρα μου και με πήρα τηλέφωνο. Το σήκωσα, έχει απευθείας με το που το πατάς, πρώτα στο δείχνει στο ρολόι και μετά στο τηλέφωνο, κάτι που μου άρεσε πάρα πολύ. Αλλά έχει κακό μικρόφωνο, δηλαδή και ακούς χάλια των άλλων, αλλά μπορεί να ήταν επειδή ήταν και δίπλα και το σήμα εκεί πέρα μπορεί να χάλαγε, αλλά και το μικρόφωνο που άκουσα δεν ήταν και το καλύτερο, δεν μ' άρεσε και πάρα πολύ, να πω την αλήθεια. Μπορεί να μου φάνηκε γιατί μίλαγα στον εαυτό μου, στην ουσία άκουγα τον εαυτό μου επί 3 φορές, δηλαδή μίλαγα εγώ, άκουγα μετά τον εαυτό μου από το ρολόι και μετά άκουγα τον εαυτό μου από το τηλέφωνο στην ουσία, οπότε δεν ήταν στο 100% ο ήχος του. Θα τα δοκιμάσω βέβαια off camera στο επόμενο βίντεο, σας είπα πως θα το πω, θα πω την γνώμη μου, άμα είναι χάλια θα σας το πω. Λοιπόν, έχουμε και αυτό εδώ πέρα, μην το ξεχνάμε, έχουμε και αυτό το ρολογάκι το οποίο το φορτίζω αυτή τη στιγμή, βγαίνει πανεύκολα, απλά το τραβάς από το λουλεράκι του και έχει βγει. Δεν είναι κάτι διαφορετικό, είναι ακριβώς ίδιο, είναι ακριβώς ίδιο στα πάντα, έχει τα μηνύματα που αυτά θα τα κάνω μια επανεκκίνηση, γιατί πρώτα άνοιξα αυτό και μετά άνοιξα το άσπρο που πιστεύω θα φοράω περισσότερο το άσπρο, γιατί αυτό είναι μαύρο αλλά τα έχω συνηθίσει, έχουμε μπουχτίσει με το μαύρο ρε παιδί μου, δεν μπορούμε άλλο. Έχει ακριβώς το ίδιο, από wallpapers νομίζω έχει ένα λιγότερο από ό,τι παρατήρησα.
Όχι, νομίζω έχει ένα περισσότερο, γιατί αυτό εδώ πέρα εγώ δεν το έχω στο άλλο. Άμα δείτε. Νομίζω δεν το έχω. Αλλά από μια γρήγορη γύρα που έκανα δεν το έχω. Να, ξαναγυρίσαμε. Οπότε δεν τα έχω μερικά. Δεν ξέρω τώρα, ίσως τα βάζω εγώ. Καλά, θα βάλω δικά μου βέβαια. Ίσως θα βάλω και του καναλιού, το Minecraft 1. Θα δω. Είναι ακριβώς το ίδιο. Δεν έχει κάποια διαφορά. Λέει την ώρα 9:25, 9:32. Είναι λίγο πιο πίσω αυτό γιατί το είχα κλείσει για λίγο χρονικό διάστημα. Ναι, δεν έχει κάτι παραπάνω. Να, ακριβώς τα ίδια. Ό,τι λέει το ένα λέει και το άλλο. Οπότε το ότι έχει ένα wallpaper παραπάνω δεν πάει να πει ότι είναι και χειρότερο. Τώρα αυτό ίσως είναι λόγω του λογισμικού του. Βάλανε άλλο λογισμικό, ίσως συμπερδευτήκανε και ξεχάσανε κάτι. Λογικά στο εργοστάσιο θα είναι το λάθος. Θα το κάνω ένα τερματισμό λειτουργίας. Δείτε λίγο πίσω πως είναι, πως σας έλεγα ότι μετράει απευθείας στους καρδιακούς παλμούς και αυτά. Είναι έτσι γιατί άμα παρατηρήσετε, δείτε πόσους αισθητήρες έχει από πίσω. Έχει 5 αισθητήρες που μάλλον είναι για το αίμα και 4 αισθητήρες για την πίεση. Τώρα ας το ξαναβάλουμε να φορτίσει, να δείτε και εσείς πόσο εύκολα μπαίνει για δεύτερη-τρίτη φορά. Απλά το αφήνετε πάνω και φορτίζει. Αυτό το βιντεάκι έχει βγει πάρα πολύ μεγάλο. Με συγχωρείτε για 2 ρολόγια, δεν ξέρω γιατί βγήκε τόσο μεγάλο. Θα κόψω σίγουρα σημεία. Μην πολυλογούμε πάντως. Τα ρολόγια έτσι όπως τα βλέπω από τώρα. Ήρθε μήνυμα. Οκ, στέλνουν στο Instagram. Δηλαδή βλέπετε ότι δονείται και κατευθείαν βλέπω δηλαδή ότι κάτι άλλαξε ή μου στείλαν κάποιο άλλο μήνυμα. Τώρα πάμε να βάλουμε λίγο το στικάκι εδώ πέρα, πανέμορφα. Αυτά. Άμα σας άρεσε, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μου, κάντε ένα like, ένα share σε φίλους και γνωστούς, ένα comment να μου πείτε πώς σας φάνηκε το βιντεάκι, να μου πείτε πώς σας φάνηκαν τα ρολόγια. Δεν μπορώ να το δείξω 100% γιατί το ξαναλέω, δεν είμαι επαγγελματίας unboxer. Απλά ανοίγω τα κουτιά, σας τα δείχνω, κάνω χάλια βιντεάκια, το ξέρω, και όταν εννοώ χάλια, δηλαδή δείχνω ωραία προϊόντα, εμένα μου αρέσουν αυτά, αλλά δεν μπορώ να το υλοποιήσω έτσι όπως το έχω στο μυαλό μου, δηλαδή να κάνω ωραία σκηνικά, ο λόγος μου είναι χάλια. Θα τα φτιάξουμε αυτά, σιγά σιγά θα βελτιωθούμε, γι' αυτό είμαστε εδώ πέρα, να βελτιωνόμαστε, να συνεχίζουμε δυνατά και ποτέ να μην τα παρατάμε, και αυτό θα κάνετε και εσείς. Μπήκε το 2023, θα προσπαθήσουμε για το καλύτερο, και αφού δεν θα μπορέσουμε να αλλάξουμε εμείς τον κόσμο, ας μπορέσουμε να αλλάξουμε έστω λίγο τους γύρω μας. Όχι όλους, αυτούς που προσπαθούν να κάνουν κακό σε άλλους, γιατί ακούμε τι γίνεται. Αυτά. Στα ρολόγια θα βάλω ένα 8,5 στα 10. Έχω πάρει και πολύ καλύτερα ρολόγια. Έχω ένα Samsung που, παιδιά, του είχα βάλει 100 στα 10, μα το είχα κάνει βίντεο αυτό. Πανέμορφο. Και άλλο μήνυμα. Και άλλο μήνυμα. Απλά δονείτε και το καταλαβαίνω. Και απλά μετά σηκώνω το... Τι γίνεται με τα μηνύματα? Αυτό, έχω ένα Samsung. Είχα δηλαδή αυτό που σας είπα που χάλασε, που του είχα βάλει 1000 στα 10. Είχε τέλεια μπαταρία, τέλειο λογισμικό, συνδεότανε με όλα τα τηλέφωνα σε ένα δευτερόλεπτο. Με το που έδινες εσύ την έγκριση να συνδεθεί με αυτό το τηλέφωνο, είχε συνδεθεί, παιδιά, στο άψε σβήσε. Αυτά είχα να πω. Ελπίζω να σας άρεσε το βιντεάκι που βγάζε η GoPro. Να μου γράψετε στα σχόλια πώς σας φάνηκε. Από ό,τι άκουσα ο ήχος ήταν ψιλομούφα, αλλά αυτά είχα να πω. Γεια σας.